Φίλες και φίλοι, γεια σας. Γεια σε όλους. Γιάννης και Γιάννης. Unbox Academy. Σε ένα ακόμα επεισόδιο με ένα μετεωρολογικό σταθμό της Dingo, το DG-C3. Negative Color Display Weather Station Clock. Ένα απλό ορολογάκι που μετράει τη θερμοκρασία, μετράει την υγρασία, κάνει μια πρόβλεψη για τις επόμενες 12 ώρες. Μας λέει το περιβάλλον στο οποίο είναι, αν είναι άνετο, ξηρό ή υγρό ο χώρος. Είναι ρολόι, έχει την ημερομηνία, μας δείχνει Την ημέρα, ξυπνητήρι. Αυτά κάνει. Το κουτάκι μας ήρθε είναι αυτό. Dingo. Επιλογή να βλέπουμε την θερμοκρασία σε Κελσίου και σε Fahrenheit. Και δουλεύει είτε με 3 μπαταρίες ΑΑΑ, είτε με μόνιμη σύνδεση στο ρεύμα. Μας έχει το καλωδιάκι μέσα σε 5V 1 αμπέρ. Μανουαλάκι μέσα, ένα χαρτάκι απλό. Στα αγγλικά οι οδηγίες όμορφα και ωραία. Βγάζουμε άκρη πώς δουλεύει. Έχει 5 κουμπιά από πίσω νομίζω. Έχει 6 κουμπιά από πίσω και ένα κεντρικό κουμπί που είναι το φως που ανάβει η οθόνη και που είναι και το να κλείνουμε το ξυπνητήρι. Από αυτό το κουμπί αλλάζει το mode για να ρυθμίσουμε ώρες, ημερομηνίες κτλ. Από εδώ ενεργοποιούμε και απενεργοποιούμε το ξυπνητήρι. Το έχουμε εμείς κάθε πρωί να χτυπάει 6 ώρα. Χτυπάει το πρωί, το κλείνουμε από εδώ μετά. Αν την επόμενη μέρα δεν έχουμε δουλειά, να μην ξαναχτυπήσει. Εντάξει. Up and down για τις ρυθμίσεις της ώρας, της ημερομηνίας κλπ. Κελσίου και Fahrenheit. Και από εδώ είναι η memory που μας λέει το υψηλότερο, ας πούμε, που έχει πιάσει στον χώρο που είμαστε. Εμείς τώρα γυρνάμε βίντεο από το Βόρειο Πόλο. Η θερμοκρασία είναι 14 και 2, τώρα που το πιάσα. Πιο πριν ήταν 12 και κάτι. Εδώ μας δείχνει την πρόγνωση τις επόμενες ώρες. Σε αυτό εδώ το κομμάτι της οθόνης. Η πρόγνωση επίσης μας έχει 4 modes. Έχει sunny, partly cloudy, cloudy και rainy. Ηλιόλουστος, μερικώς συννεφιασμένος και βροχερός. Εδώ μπαίνει το καλώδιο του ρεύματος και από εδώ μπαίνουν οι μπαταρίες μας. 3ΑΑΑ. Εύκολο στη χρήση είναι. Εδώ είναι η υγρασία, το υγρασιόμετρο, Humi λέει, 44% και η θερμοκρασία 14,2. Εδώ είναι η μέρα και εδώ η ώρα. Κάναμε κάποιες δοκιμές εδώ, το βάλαμε στο ρεύμα, στο μπριζάκι για να δούμε αν είναι μόνιμα αναμένο. Δεν είναι μόνιμα αναμένο, παραμένει στην ίδια κατάσταση. Κρατάει 5 δευτερόλεπτα, πρέπει να πατήσουμε το κουμπί για να είναι φωτεινό. Βέβαια πίσω τα γράμματα φαίνονται και χωρίς να το πατήσουμε. Μάλλον είναι αυτό που λέει το Negative Color Display. Καλός μετεωρολογικός σταθμός φαίνεται. Φωτεινός, μεγάλος. Δουλεύει και με μπαταρίες και με το ρεύμα. Δεν μας λέει βέβαια πόσο καιρό κρατάνε οι μπαταρίες. Το παραβλέπουμε. Για τα λίγα λεφτά που έδωσες, χαλάλι του. Όμορφο είναι. Ωραίο είναι. Θα υπάρχει link αγοράς από κάτω. Όποιος ενδιαφέρεται να το τσιμπήσει. Αφήστε μας στα σχόλια αν θέλετε κάποιο συγκεκριμένο προϊόν να το κάνουμε review στο κανάλι μας. Και μέχρι το επόμενο βίντεο. Γεια σας. Γεια σας.